Καλημερούδια. Καλημέρα. Είμαι η Ξανθή. Είμαι η Μανουέλα. Και αυτό είναι το podcast στο οποίο συζητάμε απόψεις και πράγματα τα οποία δεν ζήτησε κανένας να ακούσει. Και σήμερα έχουμε ένα πολύ αμφιλεγόμενο ζήτημα, αν με ρωτάς. Είναι. Άντρες, βίες γυναίκες. Είναι controversial, θα το χαρακτηρίσω το θεματάκι που θα συζητήσουμε σήμερα. Τι θέλουμε έτσι λίγο την κοντρίτσα σας και τα σχόλιά σας. Και το hate σας στα σχόλια. Έχουμε πια συνηθίσει, νιώθω. Ναι, βέβαια. Μετά από τους πολύ αγαπημένους μας ηχθείς, έχουμε συνηθίσει. Τσακωθείτε λοιπόν ελεύθερα. Και για πες, τι έχουμε σήμερα. Πάμε παιχνιδάκια σήμερα, όλο. Να ξεκινήσουμε με το ποιος το κάνει καλύτερα, όχι αυτό που νομίζετε, who does it better γενικά. Ναι. Τα ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Οι γυναίκες. Ξεκάθαρα. Από ποια άποψη όμως? Ρε φίλε, έχεις στείλει ποτέ άντρα στο σούπερ μάρκετ να σου πάρει κάτι? Γυρίζει με 15 σακούλες παραπάνω. Συν ότι δεν ξέρουν και τι να πάρουν. Δηλαδή, ζήτας από άντρα να πάρει κάτι που δεν έχετε σε επαφή, ρε παιδί μου, όλη την ώρα στο σπίτι. Δεν θα το φέρει. Θα φέρει οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό. Στάνταρ. Στο λέω εγώ. Η αλήθεια είναι το ότι, θα σου πω, νιώθω ότι μπορεί να κάνουν πολύ γρήγορα στο σούπερ μάρκετ. Αν λες πάταλη. Απλά νιώθω επίσης ότι θα κάνουν πολύ γρήγορα γιατί δεν θα τσεκάρουν τίποτα από αυτά που παίρνουν. Ακριβώς. Δηλαδή απλά θα πηγαίνουν και θα παίρνουν έτσι πράγματα και αυτό. Ό,τι είναι. Ό,τι είναι τώρα. Και ούτε ημερομηνίες ούτε τίποτα δεν κοιτάμε. Και για να πάει χωρίς λίστα να δω. Καλά, άμα πήγαινε χωρίς λίστα, θα ήταν κάνα μήνα στο σούπερ μάρκετ. Αυτό σου λέω, δεν το έχουν. Το καθάρισμα του σπιτιού. Οι γυναίκες νομίζω. Και εγώ έτσι θα πω. Όχι το ότι δεν έχουν εξελιχθεί πολλοί άντρες, να τα λέμε και αυτά. Ναι, βέβαια. Αλλά θεωρώ ότι κάποια πράγματα που είναι λίγο πιο ιδιαίτερα, δεν μπορούν να τα κάνουν. Δεν μπορούν να σκεφτούν μάλλον πώς να το κάνουν. Ναι. Δηλαδή, είναι 5 χρονών, ρε φίλε. Ναι, ή ξέρω εγώ κάτι το οποίο εσένα μπορεί να σου παίρνει 5 λεπτά να το κάνεις. Ένας άντρας μπορεί να κάνει 15 λεπτά για την ίδια δουλειά. Αυτό ήθελα να πω, ότι γενικά έχω παρατηρήσει ότι είναι πιο τελειομανείς και κάνουν 10 χρόνια για κάτι που θα έπρεπε να τους πάρει 5 λεπτά. Και έτσι δεν κάνουν μετά τα υπόλοιπα. Κατάλαβες, δηλαδή παίρνει, ναι. Αν θες να κάνεις μια γυναική, παίρνει μια εβδομάδα. Εκτός και αν το κάνετε επίτηδες. Μπορεί, για να μην κάνετε τίποτα. Για να μην κάνετε τίποτε άλλο. Μεγάλη πιθανότητα δίνω σε αυτό. Έχεις δίκιο, δεν το είχα σκεφτεί. Πολύ πιθανό. Ωστόσο, ναι, δεν είναι και πολύ, δεν το έχω. Τώρα θα πάω σε ένα πολύ κρίσιμο. Την οδήγηση. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα. Επειδή κάπως έχω νευριάσει με αυτό το θέμα, με την οδήγηση, μια χαρά οδηγάνε οι γυναίκες, φίλε. Ίσα-ίσα μη σου πω, επειδή τους έχουν βγάλει και το όνομα, ότι είναι και λίγο πιο προσεκτικές γιατί φοβούνται μην κάνουν μαλακία. Ισχύει το ότι είναι πιο προσεκτικές. Οι άντρες είναι, καλά, ειδικά οι άντρες που έχουν ιδιαίτερη αγάπη στα αμάξια, είναι έξτρα επικίνδυνοι. Τρέχουνε, κάνουν, υπερεκτιμάνε τις δυνατότητες τους, του αμαξιού τους. Άντε γεια, όχι, δεν είναι τόσο καλή. Συμφωνώ. Βεβαίως υπάρχουν και εξαιρέσεις, έτσι. Ναι, υπάρχουν εξαιρέσεις. Όπως υπάρχουν και εξαιρέσεις σε γυναίκες, έτσι. Έχω δει γυναίκες να περνάνε από stop και καληνύχτα, όποιον πάρει χάρτη. Ισχύει. Ισχύουν και τα δύο εξίσου. Βέβαια, υπάρχουν και πάρα πολλοί άντρες που περνάνε τα stop έτσι. Ναι, γιατί υπερεκτιμούν και θεωρούν ότι εγώ προλαβαίνω να βγω. Και εσύ. Ναι. Θεωρώ όμως ότι σε οδηγική συμπεριφορά, σε μια πιο ευρεία έτσι τέτοια, οι γυναίκες είναι καλύτερες γιατί προσπαθούν νομίζω περισσότερο. Γιατί δεν έχουν μεγαλώσει μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Ναι. Είναι λίγο πιο προσεκτικές, είναι αλήθεια. Τώρα σε ό,τι αφορά βλάβες, ιστορίες κτλ. Οι άντρες οδηγοί είναι σίγουρα πολύ καλύτεροι. Γιατί δεν. Δηλαδή, αν μείνει τα αμάξι του, θα το φτιάξει, θα φύγει, θα τελειώσει. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Σε πακετάρισμα βαλίτσας. Οι γυναίκες. Ξεκάθαρα αυτό. Κοίτα, βέβαια, για να είμαστε και λίγο πιο τέτοιο. Σε χρόνους είναι καλύτεροι άντρες γιατί παρακετάρουν 2 πράγματα. Ναι. Είναι αυτό το κλασικό που του λες: έχεις κάνει τη βαλίτσα σου 5 λεπτά πριν φύγεις από το σπίτι. Ναι. Σου λέει: α, ναι, είναι και η βαλίτσα. Τσακ, την έφτιαξε. Τέλος, ρε. 2 μπλούσες και παντελόνια. Πρέπει να έχεις κάνει λίστα. Να έχεις σκεφτεί τι θες να πάρεις. Τα καλλιτικά, τι θες να φορέσεις εκεί που θα πας. Συνδυασμούς. Ναι, τι καιρό θα έχει. Καλά.
Τι μαγιό να πάρω άμα είναι καλοκαίρι. Ενώ ο άντρας, έχω πάρει ζακέτα. Έχω πάρει και ένα χαρτομάνικο. Τελειώσαμε. Τίποτα, αυτά. Ναι, εντάξει, πολύ καλύτερες οι γυναίκες του πακετάρισμα βαλίτσα, σωστό. Ναι. Επίσης, όταν έχω πακετάρει τα δικά μου, πακετάρει και του συντρόφου μου συνήθως. Ναι, άρα 10 στα 10. 10 στα 10. Αλλά πάμε σε ένα άλλο που πιστεύω ότι το έχει ο άντρας. Την εξόντωση στα έντομα. Καλά, ναι. Τι θα κάναμε χωρίς τους άντρες. Βασικά νομίζω γι' αυτό τους έχουμε. Ναι, θα μπορούσε, ναι. Και κάποιες γυναίκες άμα είναι κοντές για τα ψηλά λένε. Εγώ όμως είμαι ψηλή και μπορώ να τα φτάσω μόνη μου. Εγώ πάλι όχι. Αλλά εντάξει, και οι άντρες είναι κοντοί. Κάποιοι. Δεν έχει να λέει. Κοίτα, πάντως εντάξει, μην με κάνετε cancel τώρα που είπα ότι γι' αυτό τους έχουμε. Αλλά είναι βασικός παράγοντας για εμένα αυτός. Δηλαδή, αν κάποιος μου πει δεν σκοτώνω και τέτοια και φοβάμαι και. Να σου πω κάτι. Εκεί που αρχίζει και πετάει βέβαια μια κατσαρίδα, κάπου λίγο τους καταλαβαίνω κι αυτούς. Κάπου να φοβούνται κι αυτοί. Ναι, λίγο λογικό είναι ρε φίλε. Εντάξει, τώρα η όχι. κατσαρίδα είναι. Όχι. Ο άντρας πρέπει να είναι εξολοθρευτής, φίλε. Terminator. Ναι. Κρατάει περισσότερα μυστικά. Περισσότερα οι άντρες, καλύτερα οι γυναίκες. Βασικά, άμα είναι δικά του, ο άντρας. Άμα δεν είναι, αν και είναι χαζοί οι άντρες. Θα σε κάνω σίγουρα κάνεις λίγο αυτά που λες. Εντάξει, όχι. Μερικοί είναι πολύ τέτοιο. Πολύ που ύπουλοι. Ποχώνει. Θα τους ηχθείς ένα πράγμα. Αλλά γενικά πιστεύω ότι οι γυναίκες είναι πιο ηχέμηθες στο τέλος της ημέρας. Ναι. Έτσι πιστεύω. Δεν ξέρω. Κοίταξε, νιώθω ότι εξαρτάται αυτό είναι περισσότερο στον άνθρωπο και όχι στο φύλο. Ναι, και γενικά έχω συναντήσει πάρα πολλοί κουτσομπόλιδες άντρες. Ναι. Πιο έντονα κουτσομπόλιδες, μάλλον με τις γυναίκες. Ναι. Είναι λιγότεροι, αλλά είναι πιο έντονα. Επίσης, μεταξύ τους αντικειμενικά δεν ξέρεις τι συζητάνε. Εγώ πιστεύω ότι συζητάνε παραπάνω από ό,τι μας λένε. Και εγώ απλά έτσι πιστεύω. Είναι κοσπίραση τέτοιο. Μεταξύ τους να μην μας το λένε αυτό. Πείτε μας αλήθεια. Πείτε μας, σας παρακαλώ. Αν αντέχει περισσότερο πόνο. Βασικά, ποιος αντέχει περισσότερο πόνο. Οι γυναίκες. Οι γυναίκες. Πλάκα και εγώ κάνεις. αυτό πιστεύω. Εντάξει, αυτό νομίζω είναι και λίγο επιστημονικά αποδεδειγμένο πια. Επίσης είναι λίγο αναμενόμενο. Ο ανθρώπινος πόνος, προσπαθώ να θυμηθώ κάτι που θα ακούσει πρόσφατα, Ναι. λέει φτάνει σε αντοχή, νομίζω μέχρι 40, 50, δεν θυμάμαι. Τώρα δεν θυμάμαι για τη μονάδα μέτρησης. Μισά πράγματα, μισές πληροφορίες, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν είμαστε εδώ πέρα για αυτό το λόγο. Και η γένα φτάνει νομίζω αρκετά παραπάνω. Ναι, κάπου κάτι έχω διαβάσει αντίστοιχο για Ναι. Οπότε είναι αποδεδειγμένο. Συν το ότι αν ήταν και αντέχανε περισσότερο στον πόνο οι άντρες, δεν θα είχαν εφευρεθεί συσκευές για να βάζουν, για να νιώθουν περίοδο, πόνο περίοδου. Έλαντε, πω, τους έχεις δει πως κάνουνε. Οι οποίοι υποφέρουν και Στο πρέπει να δύο. είναι, ξέρω εγώ, στο 2, ναι, πρέπει να είναι το ελάχιστο. Που Όντως, για μας είναι φυσιολογικό να πας στη δουλειά, ξέρω εγώ, και να πονάς τόσο. Στο 9. Στο 9 να πονάς. Ποιος είναι καλύτερος στο πέσιμο και το φλερτ? Οι άντρες, μωρέ. Νομίζω ότι έχουν διεκδικήσει επάξια τον τίτλο του γηπαετού. Ναι. Αλλιώς θα ήταν γηπαετίνα. Οπότε μάλλον Έτσι. είναι περισσότερο ανδρικό κεκτημένο αυτό. Είναι και λίγο σε εισαγωγικά, για να μην με φάτε, δουλειά τους. Σωστό. Κατ' εμέ. Αν θες να σε διεκδικήσει τώρα, άμα ο άλλος είναι πέρα βρέχει, Εντάξει, δεν κοίτα, ξέρω. στο κακό πέσιμο επίσης νιώθω ότι έχουν την πρωτιά, βέβαια. Ναι. Αλλά αυτό πιστεύω ότι συμβαίνει γιατί απλά την πέφτουν κυρίως αυτοί σε εμάς. Και όχι εμείς σε αυτούς. Σαν αυτό ένα κακό πέσιμο τύπου, ξέρω εγώ, είμαι στο αυτοκίνητο και θα σου κορνάρω στον δρόμο και θα αλλάξει κάτι. Ναι, και θα σου φωνάξω μην πω τι. Ναι. Και θα μιλήσουμε με πολύ άσχημο τρόπο. Ναι. Ποιος είναι σε ασθένειες και σε αρρώστιες, νομίζω οι γυναίκες ξεκάθαρα. Πιο δυνατές. Ναι. Σίγουρα, γιατί δεν έχεις δει το κλασικό που λένε για τους άντρες και τα 10. Ναι. Δεν μπορούν τα παιδιά, ρε φίλε. Νιώθετε οι περισσότεροι άντρες, πάλι θα φάω cancel, το ξέρω, δεν πειράζει, χαλάλι, ότι με το που έχετε 10, ότι είστε του θανατά. Ναι. Ξεκάθαρα. Δεν είναι έτσι, ρε παιδιά. Λες να είναι όμως και να μην το καταλαβαίνουμε Φαντάζεσαι. εμείς. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Πόσο πιο διαφορετικά να το κοροϊδία. νιώθουν. Πόσο πιο διαφορετικά να το νιώθουν από Να εμάς. σου πω, εγώ όταν έχω 10 δεν το καταλαβαίνω καν.
Εντάξει, εμένα με πιάνει το κέφαλο συνήθως, αλλά μέχρι εκεί. Εντάξει, ναι. Ποιος είναι καλύτερος στο stalking? Οι γυναίκες. Το κάνουμε και περισσότερο νομίζω. Νομίζω ναι. Αλλά να σου πω κάτι, έτσι όπως μας έχουν καταντήσει. Τέτοιοι που είναι, τι να κάνουμε. Έχουμε εκπαιδευτεί πια. Αν ποιος είναι καλύτερος μάλλον στο να ξεπερνάει το χωρισμό? Θεωρώ ότι τους ξεπερνάμε τελείως διαφορετικά τους χωρισμούς. Ναι, Πιστεύω συμφωνώ. ότι οι γυναίκες το θρηνούμε στην αρχή και μετά ανοίγουμε φτερά. Ενώ οι άντρες στην αρχή λένε ουφ και μετά κάπως καταλαβαίνουν ότι χάσανε. Είναι λίγο ανάποδη νομίζω φάση. είναι λίγο ανάποδη φάση, όντως. Οπότε δεν μπορώ να πω ποιος είναι καλύτερος. Είμαστε πάρα πολύ διαφορετικοί, θεωρώ. Ποιος ζητάει συγγνώμη? Είναι καλύτερος μάλλον στο να ζητάει συγγνώμη, είναι πιο δεκτικός ίσως. Οι γυναίκες. Δεν ξέρω. Εδώ νομίζω για πρώτη ίσως φορά ότι θα πάρω μάλλον την πλευρά των αντρών. Ρε φίλε, εμένα δεν μου έχει ζητήσει συγγνώμη κανένας ποτέ. Αλήθεια. Ναι, συχτήρι. Νιώθω το ότι άμα κάνει μαλακιά, όλος θα ζητήσει συγγνώμη. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν έχω τέτοια παραδείγματα να σου πω. Ενώ εγώ, ας πούμε, ζητάω συγγνώμη. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Okay. Μου πεις, είναι πολύ τέτοιο τώρα να το πάρω από μένα. Είναι random. Αλλά ναι, για μένα είναι λίγο random. Πείτε μας. Απλά νιώθω ότι οι γυναίκες είναι λίγο πιο ευαίσθητες και έχουν καλύτερη αίσθηση του τι πήγε λάθος στην τελική. Γι' αυτό το είπα, αλλά δεν ξέρω. Ξεκατηνιαστείτε στα σχόλια και πείτε μας. Λοιπόν, ποιος είναι καλύτερος στο να βρίσκει πράγματα μέσα στο σπίτι? Οι γυναίκες. Αυτό ναι. Και Ξεκάθαρα. κυρίως να πω η Ελληνίδα μάνα, Ναι, η οποία είναι κλασικά. Δεν μπορώ να βρω αυτό. Είναι εκεί. Το έψαξες. Είναι στην τουλάπα μέσα. Και το έχεις ψάξει και όντως Έχεις δεν είναι ψάξει, εκεί. Και μετά ναι. το εμφανίζει φίλα για μαγείας. Δεν Και ξέρω μετά πώς το κάνει. ανοίγει την τουλάπα και είναι εκεί. Ναι, δεν ξέρω πώς το κάνουν αυτό. Οπότε ναι. Και αναρωτιέμαι αυτή την ιδιότητα. Την παίρνεις όταν γίνεσαι γονιός ή την έχεις η γυναίκα από πριν και απλά την εξελίσσει από την ηλικία και μετά? Άραγε. Μάλλον γίνεται αυτόματα. Δηλαδή με το που γεννήσεις, τσακ. Έχεις και αυτό. Ναι, το παίρνεις αυτόματα. Ποιος είναι καλύτερος σε χειρονακτικές εργασίες? Εντάξει, οι άντρες λόγω δύναμη θα πω. Νομίζω και εγώ ότι είναι. Αν και κάποιοι είναι τέρμα τσούμπαλοι και τέτοιο. Δηλαδή κάποιοι δεν το έχουν καθόλου. Ακόμα και σε αυτό. Αλλά γενικά οι άντρες είναι λόγω δύναμης. Εντάξει, ναι, και εγώ έτσι νομίζω. Πάμε στο δεύτερο το mini game. Φράσεις που λένε τα δύο φύλλα γενικότερα. Και ρε παιδάκι μου, αν έχει παιχτεί μαλακία ή αν είναι ψιλοσέιφ η φάση. Ναι. Όταν σου λέει μια γυναίκα, δεν έχω τίποτα. Τρέξε να γλιτώσεις. Λέει ψέματα. Έχεις κάνει κάτι πολύ χοντρό, φίλε μου. Ναι. Και απλά δεν θέλει να μπει στη διαδικασία ούτε καν να σου εξηγήσει τι έχεις κάνει. Το οποίο είναι πολύ χοντρό. Ναι. Κυρίως αν δεν σε κοιτάει στα μάτια την ώρα που σου λέει ότι όχι, αγάπη μου, μια χαρά. Ακόμη χειρότερο. Την πάτησες, φίλε. Τρέχα, φύγε. Κάνε ό,τι θες. Μην κάνεις ό,τι θες. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Το κάνει ό,τι θες είναι πάλι μαλακία. Θα κάνεις. Είναι το έχω απειβδίσει από αυτά που σου έχω πει. Δεν καταλαβαίνεις Δεν Χριστό. καταλαβαίνεις τίποτα. Οπότε, ξέρεις κάτι, κουράστηκα να ασχολούμαι. Κάνε τη μαλακία που θες. Αυτό είναι. Ναι. Αλλά σε παρακαλώ μην την κάνεις και κάπως ταυτόχρονα. Δηλαδή, ελπίζω και λίγο όμως ότι δεν θα το κάνεις. Ναι, μπράβο, ναι. Ελπίζω ότι με αυτό το κάνω ό,τι θες, δεν θα κάνεις τελικά αυτό που θες. Ναι. Ακριβώς. Μία έκφραση των ανδρών, δεν θυμάμαι να το έχουμε πει αυτό, να το έχουμε συζητήσει και καλά. Καλά, αλήθεια λένε. Δεν το θυμούνται στο 90% μάλλον. Και πάλι, αυτός που δεν είναι safe είναι ο άντρας, νιώθω. Γιατί μπορεί να γυρίσει στροφές τρελές η γυναίκα άμα τα ακούσει αυτό. Ισχύει. Ισχύει. Και με το δίκιο της, έτσι, όμως το έχει πει 15 φορές. Μπορεί να. Ναι. Ισχύει. Είμαι στο δρόμο, έρχομαι. Αυτό μπορεί να είναι και unisex λίγο. Αυτό είναι ξεκάθαρα unisex, γιατί οι περισσότερες γυναίκες συνήθως αργούν να ετοιμαστούν. Συνήθως, εντάξει. Αν και εγώ να σου είμαι ειλικρινής, μου έχουν τύχει πάρα πολλοί άντρες στη ζωή μου που αργούν πολύ. Και δεν το καταλαβαίνω αυτό. Πραγματικά τι κάνουν, δεν ξέρω, μάλλον κοιμούνται. Οπότε. Εντάξει, εμένα με νευριάζει πάρα πολύ όταν περιμένω γενικά τους άλλους. Νιώθω ότι δεν σέβονται καθόλου το χρόνο μου. Ναι. Αλλά οκ, εντάξει, ψιλοσέιφης, εντάξει, τι να κάνεις. Ναι, εντάξει, τι να κάνεις. Κάτσε να σκάς. Κάτσε να μαλώσεις. Όχι, εγώ θα μάλλον.
Πάμε όπου θες εσύ. Αχ, δεν μπορώ. Μπορείς να πάρεις μια απόφαση στη ζωή σου, μεγάλε μου άνθρωπε. Δηλαδή, και αυτό εγώ θα το αποφασίσω. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Εντάξει, όχι, αυτό είναι κουραστικό, είναι η αλήθεια. Ψάξε, δηλαδή τόσο άχρηστος είσαι. Κάνσελ με τη μία Cancel. μέρα μετά. Εντάξει. Ρε φίλε, όμως πραγματικά κάποιοι δεν μπορούν να κάνουν ούτε αυτό. Έξαλλη είμαι. Ναι, ισχύει. Όντως, κάποιοι ρε φίλε, ναι. Ψάξε βρες, πάνε την. Δηλαδή, ούτε αυτό. Είναι το 0 effort. Βαριέμαι πάρα πολύ. Είναι, όχι bare minimum, είναι τι να πω δηλαδή, εντάξει. Αυτό που λέει σε 5 είμαι έτοιμη. Ναι, δεν είναι ποτέ. Ναι, παιδιά, δεν ισχύει. Και δεν είσαι και πολύ safe, γιατί νομίζω ότι κι ο άλλος κάποια στιγμή Έξαλλος, αρχίζει ναι, και ναι. φορτώνει και κουράζεται. Βέβαια, να πούμε ότι αυτός δεν είναι έτοιμος αυτό. Δηλαδή, όταν ακούσεις σε 5 είμαι έτοιμη, δεν είναι έτοιμος. Ναι, Απλά νομίζω χρειάζεται λιγότερο από 5. Και σου Νομίζω- λέει εντάξει, ρε παιδί. ότι προσαρμόζονται, ότι έχουν προσαρμοστεί άντρες σε αυτό. Σου λέει ότι όταν λέει η άλλη σε 5 είμαι έτοιμη, Μπαίνω για μπάνιο. ναι, είναι σε φάση εντάξει. Χαλαρά. Ναι. Μπαίνω για μπάνιο αυτό που είπες. Ότι δεν χρειάζεται μάστορας, θα το φτιάξω εγώ. Όχ, και μετά σου διαλύει το σπίτι. Κοίτα, κάποιοι το έχουν. Ναι, Μη λέμε εντάξει, βλακίες, κάποιοι κάποιοι το έχουν. Δεν είναι πολλοί όμως. Ναι. Είναι και κάποιοι που όχι δεν το έχουν απλά, είναι δεν μην πω. Οπότε θα πω ανάλογα, συνήθως την βάψαμε. Εγώ θέλω να πω ότι παρόλο που λένε ότι θα το κάνουν οι ίδιοι κάποιες φορές, που μπορεί και να πιάνουν, σου λέω εγώ τώρα, μπορεί ναι. να μην πιάνουν τα χέρια τους. Το λένε, θέλουν να γλιτώσουν λεφτά από το μάστορα, αλλά μπορεί το πρόβλημα να συνεχίσει να υπάρχει για μήνες Και να μην το έχουν και κάνει. να μην το κάνουν ποτέ. Ναι. Και απλά τελικά να καταλήξει να πάρεις εσύ μάστορα και να σου πει γιατί πήρες το μάστορα αφού σου είπα ότι θα το κάνω εγώ. Βέβαια, να πούμε εδώ ότι υπάρχουν και κάποιες γυναίκες που δεν έχουν καθόλου υπομονή. Ναι, Σου λέει θα το κάνω σε λίγο και τάκ, κατευθείαν. Κάτσε ρε φίλε. Δώσ' του μια ευκαιρία έστω του ανθρώπου. Δηλαδή μετά θα έχει και δίκιο. Θα πει εντάξει, θα το κάνει μόνη της. Δώσ' του μια ευκαιρία να σου χαλάσει το σπίτι. Και πες του ένα μπράβο. Και μετά βλέπεις. Παίρνεις το μάστορα όταν λείπει. Όταν λέει, ξέρω εγώ έναν δρόμο να κόψουμε, να φτάσουμε λίγο πιο γρήγορα. Δεν φτάνεις ποτέ. Τίποτα ρε. Έχεις πέσει σε κατσάβραχα. Αυτό το έχω πάθει με άντρες 2 φορές. Με έχουν στείλει σε δάσος και έχουμε μείνει, να ξέρεις. Τέλειο. Ευτυχώς κανένας από τους 2 δεν ήταν σχέση μου, γιατί νομίζω ότι θα είχαμε τρελό τέτοιο σπίτι. Smackdown. Αλλά ναι, εντάξει. Γενικά, όχι, μην τους εμπιστεύεστε, κορίτσια. Λένε ψέματα. Έχουν καλή πρόθεση, αλλά λένε ψέματα. Όταν λέει, θα βγω για ένα ποτάκι με τα παιδιά. Βρες καράβι να φύγεις. Όχι, εντάξει, μωρέ. Κάποιοι είπα, οκ. Εντάξει, ναι. Εξαρτάται το βαθμό ζήλιας και Αν είναι όντως ένα ποτάκι. και εμπιστοσύνης που έχεις απέναντι στον άλλο, θα πω εγώ. Κοίτα, αν μου πεις θα βγω για ένα ποτάκι με τα παιδιά, να είναι ένα ποτάκι με τα παιδιά. Μην είναι 18 ποτάκια και να έρθω να σε μαζέψω μετά από το κατ. Όχι από το κατ, ναι. Και από το κατ. Από το Αλκατράς. Από το Αλκατράς να έρθω να σε μαζέψω. Μην είσαι εκεί καλύτερα, μη σε βρω. Δεν θα πάει καλά. Όταν λέει, μια γυναίκα πρέπει να μιλήσουμε. Θα σε χωρίσει. Ή θα σου πει κάτι που σου έχει πει άλλες 800 φορές και θα τσακωθεί, ή είναι τόσο σοβαρά τα πράγματα που θα σε χωρίσει με τη μία. Ναι. Απλά δεν θα προλάβεις να μιλήσεις. Αλλά θα είναι τύπου, θα έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι, ρε. Θα είναι σοβαρό. Θα είναι κάτι που δεν έχει γυρισμό πια. Θεωρώ. Ναι. Θα είναι κάτι πολύ σοβαρό Ναι, που ναι, θα ναι. πρέπει να συζητηθεί. Ναι. Οπότε, καλά κάνετε και αντιδράτε με Ψυχραιμία όμως, έτσι. Με ψυχραιμία, αλλά ναι. Να τρομάζετε. Καλά κάνετε και τρομάζετε, γιατί όντως κάτι θα υποθεί. Το ίδιο ισχύει και όταν σας λέμε με το όνομά σας ολόκληρο. Ναι, σωστό. Τρομάξτε, έχετε δίκιο που τρομάζετε και με ψυχραιμία. Πάντα με ψυχραιμία. Πάμε και στο τρίτο μας το παιχνιδάκι. Είναι τα turn-ons και turn-offs για άνδρες γυναίκες. Το να ασχολείται η γυναίκα με αθλητικά τύπου μπάσκετ, μπάλα και τέτοια. Γιατί να μην ασχοληθεί. Νομίζω, χωρίς να ξέρω, θα μας πείτε εσείς, ότι είναι λίγο turn-off για έναν άντρα αυτό. Αλήθεια, εγώ πιστεύω ότι τις ψάχνουν αυτές. Ναι, νιώθω ότι θέλει ο άλλος και λίγο να σου το παίζει και κάπου η δίμονας. Αν είσαι δίμονας από μόνος σου, τι να σου κάνει, δεν μπορεί να σου πει τίποτα. Εντάξει, δεν είπαμε να είναι η δήμον, είπαμε να παρακολουθεί. Δηλαδή, άμα ο άλλος σου λέει
ξέρω εγώ, όλους τους παίκτες, όλης της ομάδας, ξέρω εγώ, και σου λέει αυτό ήταν offside γιατί έγινε αυτό και αυτό. Νιώθω και λίγο ωραία. Ναι, νιώθω λίγο το ότι ο άλλος, ξέρεις, αρχίζει και λέει: Ωπα ρε φίλε, αυτή μήπως είναι καλύτερη από μένα. Ναι, Τα ξέρει μήπως λίγο καλύτερα. Κάτσε. Πάντως μου έχει τύχει να ακούσω σε παρέες άντρες να λένε μπα, μια φορά να βρω μια γυναίκα να ξέρει από μπάλα, ρε φίλε, και τι στον κόσμο. Οπότε. Αλήθεια. Ναι, το έχω ακούσει. Οκ. Το να ασχολείται ο άντρας με καλλιτικά. Τύπου. Κοίταξε. Τι καλλιτικά. Δηλαδή, αν βάφεται, ας πούμε, και τέτοια. Εντάξει, είναι λίγο turn off. Εντάξει, ναι. Βέβαια, ιδανικά δεν θα ήθελα να βάφεται. Βέβαια, το να περιποιείται είναι διαφορετικό. Θα ήθελα όμως. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να περιποιούνται οι άντρες. Δηλαδή, αρχικά δεν βάζουν ούτε αντιλιακό, ρε φίλε. Ναι, έτσι τον αντιλιακό, ξέρω εγώ. Μια αλφα περιποίηση θεωρώ ότι χρειάζεται και είναι και unisex. Δηλαδή, δεν έχω καταλάβει πώς αυτό το πράγμα έχει προκύψει. Το basic, ας πούμε. Ναι, κάντε κάτι για τον εαυτό σας. Δεν είσαι πιο άντρας βασικά αν είσαι απεριποίητος. Το να έρθει ο άλλος overdressed σε τύπου ραντεβού. Under μην έρθει. Over ας έρθει. Ναι. Εντάξει, μην μου έρθει και με smoking, αλλά να υπάρχει μια αίσθηση, ρε παιδί μου, του πού πάω και τι κάνω, ας πούμε, στη ζωή μου. Αλλά μην μου έρθεις με φόρμα σε ραντεβού. Το under εμένα με ενοχλεί. Η είναι over. selfie στο γυμναστήριο. Αχ, δεν μπορώ. Δεν θέλω. Δηλαδή, πιο turn off για μένα δεν υπάρχει από τους νάρκισσους. Ναι, είναι κουραστικό. Και εμένα με ενοχλεί. Και σε άντρες και σε γυναίκες, έτσι. Δεν μου αρέσει. Ναι, συμφωνώ. Το να οδηγεί με ένα χέρι. Turn on, τρελό αυτό. Αλήθεια. Ναι, φούλε, εμένα μου αρέσει πολύ αυτό. Βασικά, γενικά οι άντρες που οδηγάνε καλά μου αρέσουν. Γιατί, όπως είπα και πριν, λίγα πράγματα κάνουν καλά. Σχολέστε με. Αλλά νιώθω ότι γενικά. Πολύ λίγα. Θα πάω και στο τελευταίο μας το έξτρα, το mini game, που μιλάμε για το αν είναι μύθος ή αν είναι αλήθεια. Ωραία. Οι άντρες φοβούνται περισσότερο τη δέσμευση. Κατά την δική μου ταπεινή γνώμη, ναι. Θεωρώ ότι είναι πολύ deep αυτό το θέμα για να το συζητήσουμε εδώ πέρα. Πιστεύω όμως ότι προέρχεται από τον τρόπο που η κοινωνία τους μεγαλώνει. Δεν έχουν μάθει να εκφράζονται, δεν έχουν μάθει να δέχονται συναισθήματα εύκολα, οπότε ναι, θεωρώ ότι δεν είναι τόσο συναισθηματικά διαθέσιμοι και άρα δεν το έχουν και με τη δέσμευση. Ειδικά αν τη συνειδητοποιήσουν. Ναι, μπορεί να τους είναι λίγο πιο δύσκολο, συμφωνώ. Ότι δεν υπάρχει φιλία μεταξύ ανδρών και γυναικών. Η αλήθεια είναι ότι σε όρια φυσικά και υπάρχει. Σε όρια πάντα. Ναι, τώρα τα κολλητούλικα και τα αυτά. Βασικά, ανάλογα τους ανθρώπους, έτσι. Εννοείται ότι μπορεί να συμβεί. Θεωρώ όμως ότι στις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι. Θεωρώ ότι κάποιος από τους δύο θέλει κάτι περισσότερο. Συνήθως. Οκ. Δεν το έχω σκεφτεί με αυτόν τον τρόπο. Απλά θεωρώ ότι σε ένα πλαίσιο και σε έναν βαθμό, όπως μπορείς να είσαι συνάδελφος με κάποιον και να κάνετε παρέα, μπορείς να είσαι φίλος με κάποιον. Δηλαδή. Αυτό ναι. Εγώ εννοώ τώρα το. Το να είσαι κολλητός, ναι. Είναι περίεργο. Οι γυναίκες αργούν πάντα να ετοιμαστούν. Όχι, δεν αργούν πάντα. Εγώ δεν αργώ ποτέ, ας πούμε. Ούτε κι εγώ αργώ ποτέ. Αλλά οι περισσότερες γυναίκες αργούν, ναι. Θα έλεγα. Όταν και καλά, οι άντρες μαγειρεύουν καλύτερα ή οι γυναίκες μαγειρεύουν καλύτερα από τους άντρες. Οι άντρες δεν μαγειρεύουν καθόλου, τύπου. Πιστεύω ότι αν ένας άντρας μαγειρεύει καλά, μαγειρεύει καλύτερα. Γι' αυτό και έχουμε και τόσους σεφ. Ισχύει, θα συμφωνήσω. Γιατί είναι τελειομανείς, είναι αυτό που σου έλεγα πριν. Οι άντρες όταν κάνουν κάτι, συνήθως το κάνουν τέρμα. Οι γυναίκες που κάνουν jungle μεταξύ 500 πραγμάτων, συνήθως τα κάνουν, ρε παιδί μου, καλά, αλλά δεν είναι τόσο τελειομανείς στη ζωή τους. Μέχρι ένα επίπεδο, ας πούμε. Ναι, γιατί καταπιάνονται με 1002. Ναι. Αλλά θεωρώ ότι η πλειοψηφία των γυναικών μαγειρεύει καλύτερα από την πλειοψηφία των ανδρών. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα αυτό. Okay. Συνήθως μαγειρεύουν καλύτερα. Που δεν είναι σεφ, βέβαια, να πούμε και αυτό. Ναι, και θεωρώ πάλι ότι είναι κοινωνικό έτσι τέτοιο. Το ότι οι άντρες δεν πάνε στο γιατρό εκτός αν πεθαίνουν. Φίλε, οι άντρες για να πάνε στο γιατρό θέλουν ειδική αίτηση. Δεν ξέρω, θέλουν να χάσουν στοίχημα για να πάνε στο γιατρό. Κάποιοι πραγματικά. Θεωρώ ότι υπάρχουν και κάποιοι πιο φοβητσιάριδες. Ναι, που θα πηγαίνουν πιο γρήγορα. Ή που πηγαίνουν με τη μία. Ναι. Γιατί είναι χεσμένοι. Αλλά είναι λιγότεροι.
Ενώ οι γυναίκες, ρε παιδί μου, είναι πιο οργανωμένες. Δηλαδή θα πάνε και για το check-up τους κτλ. Ναι. Ένας άντρας νιώθω ότι αν δεν έχει κάποιο πρόβλημα υγείας, το οποίο απλά, ξέρεις, πηγαίνει γιατί πρέπει να πάει, δεν. Με τίποτα. Συν ότι είναι και πιο. Άντε μωρέ τώρα, ποιο θα μου πήγε. Σωστό. Για να μην πω για ψυχίατρο. Ναι. Καλά, εντάξει. Εκεί είναι άλλο level. Τον θεωρούν για τρελούς και τέτοια. Οι άντρες απατάνε πιο εύκολα. Μάλλον. Δεν είμαι πολύ σίγουρη γι' αυτό. Θεωρώ ότι και αυτό έχει να κάνει με τον άνθρωπο περισσότερο και όχι τόσο με το φύλο. Νιώθω ότι μπορεί να γίνει εξίσου το ίδιο. Όσο εύκολα μπορεί να πατήσει ένας άντρας, αλλά τόσο εύκολα μπορεί να πατήσει και μια γυναίκα. Ρε φίλε, ξέρεις τι, νιώθω ότι οι άντρες απλά είναι λίγο πιο επιφανειακοί. Ενώ οι γυναίκες πρέπει, που είναι σε σχέση, πάντα μιλάμε σοβαρή, έτσι. Ναι, πρέπει κάπως να είναι και λίγο παραμελημένες συναισθηματικά για να το κάνουν ενδεχομένως. Δηλαδή να νιώθουν ότι ξέρεις τι, μάλλον αυτό δεν είναι και πολύ μέλλον. Ναι, εντάξει. Μου έδωσε κάποιο σημασία και κάπως, ξέρεις, ενώ οι άντρες το κάνουν πιο πολύ για τόνωση αυτοπεποίθησης, κάπως έτσι να κατάλαβες. Ναι, ίσως. Κάπως έτσι νιώθω ότι είναι, δεν ξέρω, αλλά έτσι θα έλεγα. Γι' αυτό και θεωρώ ότι είναι και λίγο πιο εύκολο για αυτούς. Μπορεί με αυτή τη λογική. Πάμε και σε ένα τελευταίο, ότι οι γυναίκες αναλύουν τα πάντα με τις φίλες τους. Καλά, εννοείται ότι αναλύουμε τα πάντα με τις φίλες μας. Στην παραμικρή λεπτομέρεια. Πιστεύω ότι όποια πει όχι είναι ψέμα. Ναι. Δηλαδή δεν παίζει. Όντως, τα αναλύουμε όλα. Αυτό είναι στερεότυπο που ισχύει. Που ισχύει 100%. Βέβαια, να πούμε ότι και κάποιοι άντρες, πολύ λιγότεροι, αλλά κάποιοι το κάνουν με τους φίλους. Δηλαδή, πολλοί συζητάνε τα πάντα. Κάποιοι ναι. Λίγοι θα πω εγώ εδώ. Αυτά θα πω και ότι κλείσαμε τη θεματολογία για σήμερα. Πιστεύεις θα φάμε cancel? Πιστεύω ότι θα φάμε cancel. Απλά λιτά. Ωραία. Όπως και να έχει. Εμείς θα συνεχίσουμε να το κάνουμε το επεισόδιο. Με αυτούς τους λίγους που θα καταλήξουν να μας βλέπουν. Στο τέλος. Εμείς και εμείς θα μείνουμε. Ακολουθήστε μας στα social media. Θέλουμε τις δικές σας τις προτάσεις και τα δικά σας τα σχόλια. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια!